Σήμερα έχουμε καλεσμένο στον τοξότη, τον Πορτάλιν, τον Αποέλ, τον Μπέλετς. Ναι, τον Μπέλετς ρε, τον Δήμο. Το Δήμο, αφού είσαι Αποέλ, ρε, Πορτάλις πες μου. Τον Πιτσόνο ή τον Πιάλο. Α, πας σου γνωρίσω τα παιδιά. Πρώτα να σου γνωρίσω το Στέγιο δάμε. Το Δήμο, παίχτης τα Αποέλ. Και εγώ Αποέλ. Και εσύ Αποέλ, δάμε είναι η Κλόη. Ναι, και εγώ Αποέλ. Δάμε είναι η Νίκη. Αποέλ μαζί μας. Ρατζός είναι ο Μάριος, γεια σου Μάριε. Και τούτος δάμε είναι ο Άρης. Γιώργο, το Δήμο, ας γνωρίσω το Δήμο. Δήμος δάμε την να γνωρίσει τον Άρης μας για το ξωτάκια που βλέπει στο TikTok και στα media μας. Πώς νιώθεις? Καλά, χαρούμενο. Χαρούμενος? Ο Άρης μας ξέρει μαπά. Ναι. Κάμνει να παίζει μαπά. Όχι. Κάνει όλα. Και έχουμε τη μάμα του Δήμου δάμε που έκανε τηλέφωνο και κανόνισε με την Κλέρη δάμε να έρθει να μας επισκεφτεί. Έχουμε τη διάσημη τέκλα που κάνει την νοηματική στο σήμα στις ειδήσεις και όλα τα πράγματα. Θέλω να ξέρω τι κάνετε δάμε. Ήρθαμε να σας δούμε, να επισκεφτούμε, να δούμε, να σας γνωρίσουμε. Ο γιος μου, ο Δήμος, ήθελε να γνωρίσει τα παιδιά, ήθελε να γνωρίσει εσένα, να δει τη διαφορετικότητα, πώς λειτουργάτε, πώς όλα αυτά. Δεν τα κάνεις εσύ, Να κάτσε. τα δούμε. Είναι η δουλειά μου, ρε. Α, Είναι η δουλειά κάνει μου. όλα, μπράβο. Κάνει όλα εσύ. Και δείξε μου το κάνει όλα στην νοηματική. Εσύ. Κάνει όλα. Ακριβώς, κάνει όλα. Και πολλά σημαντικό παιδιά να γνωρίσουν τα μωρά τη Να διαφορετικότητα. γνωρίσουν τα παιδιά, ναι, σημαντικό. Boom!